Έχετε ποτέ στη ζωή σας ένα συγγενή, φίλο ή προϊστάμενο που προσπαθεί συνεχώς να σας βγάλει τρελούς? Κάποιον που να επιμένει να παρουσιάζει το άσπρο μαύρο και αντί να ζητήσει μια ειλικρινή συγγνώμη όταν αποκαλύπτεται η αλήθεια, επιλέγει να σας επιτεθεί? Κάπως έτσι συμπεριφέρεται και ο σημερινός υπουργός. Γιατί εσάς όμως, κύριε Λαζαρίδη, εγώ αυτό δεν μπορώ να καταλάβω. Γιατί ήμουν ωραίος, κυρία Καραμήτρου. Και ενώ πλέον αποδείχτηκε ότι δεν έχει φοιτήσει ποτέ του σε ελληνικό πανεπιστήμιο, τον ρωτάει η δημοσιογράφος. Έχετε πει ποτέ εσείς ότι έχετε τελειώσει δημόσιο πανεπιστήμιο? Όχι. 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 Όχι, λέει, δεν την έχω κάνει αυτή τη δήλωση. Και του δείχνει η δημοσιογράφος γραπτή του δημοσίευση που έκανε δημόσια. Έχω βρει μία ανάρτηση η οποία έχει γίνει από το λογαριασμό σας, Ναι. 2 Ιανουαρίου του 2026. Θα μου την πείτε, ναι, την έχω κάνει εγώ. Και Εκεί μιλούσα όμως συνολικά. λέτε, μισό λεπτό, Δεν αναφερόμουν μόνο σε μένα. Έτσι λέτε. Κάνετε αναφορά εδώ στο τι έχει κάνει η κυβέρνησή σας για τα δημόσια πανεπιστήμια. Εδώ να πούμε ότι στην ανάρτηση πανηγύριζε για τις διαγραφές νομίμων φοιτητών που έχουν περάσει σε ελληνικό πανεπιστήμιο. Και έγραφε παρακάτω. Και λέτε, όσοι έχουμε αποφοιτήσει από δημόσιο πανεπιστήμιο. Ωραία. Εδώ Αυτό λοιπόν, τι κύριε είναι Λαζαρίδη, τώρα? λέτε ότι έχετε αποφοιτήσει από δημόσιο πανεπιστήμιο. Ωραία. Ο άνθρωπος που όχι μόνο δεν έχει αποφοιτήσει, αλλά ούτε έχει φοιτήσει, το έγραφε αυτό. Και τι απαντάει ο Legend? Τι σημαίνει αυτό τώρα? Μα τώρα σας ρώτησα αν έχετε κάνει ποτέ δεν μου δήλωση αφήνετε να μιλήσω. ότι Εντάξει. έχετε αποφοιτήσει από δημόσιο πανεπιστήμιο. Απαντήστε, και Υπουργέ. βεβαίως. Η ανάρτησή μου λοιπόν αυτή, αντί να έχει το νι, μπορεί να έχει το μη. Αυτό τι σημαίνει? Μάλιστα. Έχει νόημα να πούμε κάτι άλλο? Έχει νόημα να σας δείξω ότι αυτός ο άνθρωπος μιλούσε κάποτε για αξιοκρατία, αριστεία, ειλικρίνεια κλπ? Στην πολιτική τη κουλτούρα της παράταξής μας υπάρχουν θεμελιώδεις αξίες. Αξιοπρέπεια, εργατικότητα, αξιοκρατία. Δεν νομίζω ότι αξίζει να πούμε άλλα. Στα 35 μου δεν θα το παίξω ποτέ μου life coach. Αλλά έχω μάθει ότι ανθρώπους που δεν ζητάνε συγγνώμη και δεν αναλαμβάνουν την ευθύνη των πράξεών τους, όταν τους κάνεις μακριά, ανθίζεις. Εδώ να πούμε στον Πρωθυπουργό να μην σκεφτεί καν να αποπέμψει ένα τέτοιον άνθρωπο. Να τον κρατήσει για να τον βλέπει ο κάθε Έλληνας του εξωτερικού που σκέφτεται αμυδρά να επιστρέψει στην πατρίδα και να του φεύγει και η κάθε αμφιβολία. Να είστε καλά.